Επιστρέφουμε στο πρόγραμμά μας, αγαπητοί ακροατές, και στην συνέχεια της εκπομπής μας θα έχουμε τον πατέρα Μάριο Δημητρίου, προϊστάμενο της ενορίας του Αγίου Πολυδώρου στο Καϊμακλή, όπου υπάρχει παρεκκλήσιο του Αγίου Εφρέμ της Νέας Μάκρης, το οποίο η Αγία μας Εκκλησία τιμά σήμερα τη μνήμη. Πάτερ Μάριε, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη Μαρία. Σας ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης να είστε σήμερα μαζί μας έτσι, για λίγα λεπτά στην εκπομπή μας, να μας μιλήσετε για τον Άγιον Εφρέμ, λίγα λόγια, έναν Άγιο που αγαπάει πάρα πολύ ο Ορθόδοξος λαός, και να μας πείτε και λίγο για την τιμή του Αγίου στην ενορία του Καϊμακλείου εκεί. Καταρχήν, δική μου χαρά να μιλήσω για τον Άγιον Εφρέμ, διότι ο Άγιος Εφρέμ είναι ο προσωπικός μου Άγιος. Τον είχα πρωτογνωρίσει όταν μετά το στρατό είχα πάει φοιτητής στην Αθήνα, δηλαδή μιλούμε για το 1982, και εκεί το λείψανον ακόμα του Αγίου ήταν πάνω σε έναν διβάνι στο κελί της Μακαρίας Μοναχής, μια Αγία ψυχή, η Μακαρία η Μοναχή, και είχα εκεί μια εμπειρία με τον Άγιον η οποία δεν θα την ξεχάσω και είχε μείνει μέσα μου έτσι σαν τάμα κάτι να κάνω. Όταν γύρισα το πρώτο καλοκαίρι από φοιτητή στην Αθήνα, έκανα μια εικόνα που την έχω ακόμα, μικρή εικόνα για το σπίτι μου, την οποία την έχω τώρα 40 χρόνια, και μου εδόθηκε από τον Θεό η ευλογία να μπορέσουμε δίπλα από τον ναό του Αγίου Πολυδώρου, που είναι και αυτός νεομάρτυρας, να χτιστεί ένα παρεκκλήσιο του Αγίου Εφρέμ, το οποίο είναι ξέχωρα από τον ναό του Αγίου Πολυδώρου, είναι δίπλα, ενώνεται το ιερό και ο κυρίως ναός με πόστες, αλλά είναι ξέχωρα με τον τρούλο του σαν μικρό εκκλησάκι. Και με χαρά σήμερα γιορτάσαμε τη μνήμη του Αγίου, ενός Αγίου με πάρα πολλά θαύματα, τα οποία βεβαίως εντάξει, πάντα λέω ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Όποιος μιλά για ένα θαύμα δεν σημαίνει ότι είναι και αληθινό, δηλαδή πρέπει πάντα να είμαστε προσεκτικοί και πάντα αυτά που μας λένε να ταιριάζουν στο ήθος του Χριστού και των Αγίων, διότι ακούμε πολλά πράγματα που είναι λίγο πώς να το πω, όχι παρανοϊκά, τραβηγμένα, και που εξυπηρετούν κάποτε άλλους λόγους, και μάλιστα στο τέλος μπορεί να γίνει και σκανδαλισμός όταν αποκαλυφθεί ένα πράγμα ότι δεν είναι εκ Θεού. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Δεν χρειαζόμαστε τα θαύματα για να πιστέψουμε, ούτε τρέχουμε να δούμε θαύματα. Αυτά θα τα κάνουν αυτοί που δεν έχουν ιερή πίστη. Ο Άγιος Εφρέμ γεννήθηκε το 1484 και μαστήριξε το 1426, δηλαδή 42 χρονών μαστήρισε. Χοντρικά να πω ακόμα πιο ημερομηνίες. Το 1950 έγινε η έβριση των λειψάνων από την Αγία Γερόντισσα την Μακαρία, την οποία γνώρισα προσωπικά την πρώτη μου επίσκεψη στο μοναστήρι της Νέας Μάκρης, και έγινε η Αγιοκατάταξη του Αγίου 11 του Μάρτη το 2011. Ο Άγιος, λόγω του παιδομαζώματος, τότε μπήκα στην Αττική οι Τούρκοι με τις γνωστές καταστροφές, λαιλασίες, βανδαλισμούς. Μιλάμε, πατέρα Μάριε, για λίγα χρόνια μετά την άλωση της βασιλεύουσας και όταν οι Οθωμανοί μπήκαν και στην κυρίως Ελλάδα. Στην κυρίως Ελλάδα, στην περιοχή της Αττικής. 1400 πρέπει να έγινε 1425-1420 είχαν μπει στην Αττική, ήταν πριν την άλωση. Μάλιστα, πριν την άλωση. Ναι, και είχαν φτάσει στο μοναστήρι της Νέας Μάκρης, μπήκαν μέσα, κατέσφαξαν τους μοναχούς, λαιλάτισαν το μοναστήρι, δεν βρήκαν και τίποτα σημαντικό, φτωχές εποχές. Ο Άγιος έλειπε τότε σε ένα ασκητήριο απέναντι στο όρος των Αμόμων, όπου προσευχόταν οι μοναχοί, αποσύρονταν έτσι
για περισσότερη νύψη και προσευχή κάποιο διάστημα και γυρίζοντας πίσω φανταστείτε τι σοκ, τι συγκλονισμό έπασε βλέποντας τα σώματα, τις σωρούς των αδελφών του, τους έθαψε με κλάματα και οδυρμούς και ξαναεπέστρεψαν οι Τούρκοι και τον βρήκαν και τον συνέλαβαν κι αυτόν και τον βασάνιζαν 8,5 μήνες. Τον βασάνιζαν 8,5 μήνες, νομίζοντας ότι είχε κάποιο θησαυρό και λοιπά να τους πει και μαρτύρησε τελικά στις 5 του Μάη το 1426. Έφυγαν οι Τούρκοι, κατέστρεψαν τα πάντα. Το μαρτύριο του Αγίου κρυφό, δεν το ήξερε κανείς, μέχρι το 1950, δηλαδή 500 και χρόνια μετά, αποκαλύφθηκε στη Γερόντισσα, η οποία ήθελε εκεί να κάνει ένα έτσι συγχαστήριο, της μίλησε, αποκάλυψε τη ζωή του κλπ. Έχουμε τώρα εκεί το λείψανο του Αγίου, το οποίο ένωσαν οι μοναχοί με κερί, τα λείψανα, να φτιάχνουν το σώμα του. Τον πρωτογνώρισα τον Άγιο το 1982, όπως έχω πει, όταν σε μια επίσκεψη δεν ήξερα τίποτα, με είχε πάει κάποιος άλλος να προσκυνήσω τον Άγιο. Και εκεί, όπως είπα, δεν ήταν καν ούτε σε Λάρνακα, ήταν πάνω σε έναν τιβάνι ξαπλωμένος. Γνωρίσαμε τη Γερόντισσα, η οποία ακτινοβολούσε έτσι η αγιότητά της. Και το λέω αυτό γιατί πολλοί έχουν κάποιες αμφιβολίες, επειδή αυτοί οι νεοφανείς Άγιοι, το να είναι κρυμμένοι τόσα χρόνια άγνωστοι, 500 χρόνια, και ξαφνικά να ξέρουμε ποιοι ήταν, από πού κατάγονταν, τα ονόματα τους, πώς μαρτύρησαν, είναι κάτι τελείως εκτός της λογικής μας, ειδικά της φουσκωμένης αυτά τα χρόνια λογικής μας, και άφησαν πολλά θαύματα. Σώζεται και η Μουριά που τον κρέμασαν ανάποδα οι Τούρκοι όταν τον αποτελείωσαν με ένα κλαδί αναμένο που του έμπηξαν στην κοιλιά. Το μαστίγιο το έχουμε ζωγραφίσει, Μάριε, στο παρεκκλήσι, έτσι διηγούμενη την ιστορία του Αγίου. Όποιος έρθει να προσκυνήσει μπορεί να δει, τελείωσε το παρεκκλήσιο, η αγιογράφηση πριν λίγες μέρες, μετά από 3 χρόνια, με έναν ευσεβή δωρητή, ο οποίος ήθελε να κάνει όλη την ηχογράφηση του παρεκκλησίου. Τον ευχαριστούμε και από εδώ. Αυτό το σημείο ο Άγιος να τον ευλογεί και να τον στηρίζει στις δυσκολίες και στις δοκιμασίες της ζωής. Και εμείς χαιρόμαστε πολύ τώρα που έχουμε το παρεκκλήσιο ηχογραφημένο και καθαρό. Μετά από 3 χρόνια είχε σκαλωσιές, καταλαβαίνεις, ήταν ακατάστατο. Μάλιστα, εν τούτης όμως η εορτή του Αγίου φέτος τελέστηκε με πάσα λαμπρότητα εκεί στο παρεκκλήσι, έτσι, και στο κατανοητικό τοιχογραφημένο παρεκκλήσι. Είχαμε τον Εσπερινό χθες, η ώρα 6.30, παρίστατο ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Νεαπόλεως κ. Κορσίριος, τον ευχαριστούμε που παρέστη, και σήμερα είχαμε τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Καρπασίας κ. Χριστοφόρο, τέλεσε τη Θεία Λειτουργία καταληκτικά στο μικρό το παρεκκλήσι, που μετά από τόσα χρόνια λόγω πανδημίας και τοιχογράφησης αργότερα δεν είχαμε την ευκαιρία να λειτουργήσουμε έτσι πανηγυρικά. Και πάντα να σκεφτόμαστε ότι είναι δίπλα από το άλλο μεγάλη εκκλησία του Αγίου Πολυδόρου, που και αυτός είναι και Κύπριος και νεομάρτυρας και αυτός, και πάντα λέω, εφόσον δεν έχουμε να προσφέρουμε του Χριστού άξια έργα, τουλάχιστον να προσφέρουμε την τιμή των Αγίων, την αγάπη μας προς τους Αγίους, και αυτοί νομίζω θα γίνουν έτσι μεσίτες μας προς τον Χριστό για την ατελή μας πίστη και τα ατελή μας έργα. Ακριβώς, Πατέρα Μάριε. Πολύ όμορφο αυτό που είπατε με την τιμή που οφείλουμε προς τους Αγίους μας, οι οποίοι είναι πρεσβευτές μας στον ουρανό, στον ουράνιο θρόνο του Κυρίου μας, και ευχόμαστε έτσι να πρεσβεύουν για μας, έτσι ώστε να δίνει τη χάρη του ο Κύριος και το έλεος του σε όλους μας.
μπορεί οποιοδήποτε ενδιαφέρεται να ενημερωθεί για το πρόγραμμα εκεί πέρα της ενορίας με τις ιερές ακολουθίες και τις δραστηριότητες και μέσω της ιστοσελίδας της ενορίας σας. Αν θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια και αυτήν πρωτού κλείσουμε. Ναι, υπάρχει στο agiospolidoros.info, υπάρχει μια ιστοσελίδα, ας την έφτιαξαν και αυτοί δωρεάν και ευχαριστώ και από εδώ το παιδί που μας κοπίασε να μας φτιάξει την ιστοσελίδα. Άγιος Πολύδωρος, άμα βάλουμε όλα I, τα ιώτα, όλα τα I να είναι με I, θα το βγάλει το πρόγραμμα του ναού και εκεί ενημερώνεται για τις λειτουργίες και τα προγράμματα και τις παρακλήσεις, όλα που έχει η ενορία μας. Μάλιστα. Και επίσης στο Viber έχουμε μια σελίδα Άγιος Πολύδωρος Καϊμακλείου και στο Facebook έχουμε η Ιερήνα Αγίου Πολυδόρου και Αγίου Εφραίμ Καϊμακλείου. Αυτά θα τις διευθύνσεις θα τις βρείτε και στην ιστοσελίδα που είπα πριν, αλλά και στο Viber όταν βάλεις Άγιος Πολύδωρος Καϊμακλείου βάζουμε εκεί και το link ώστε να μπορεί κάποιος να ενωθεί και να βρει και το Facebook. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και πολύ χρήσιμα θα λέγαμε στην σύγχρονη κοινωνία της τεχνολογίας, το ότι την εκμεταλλεύεστε στο έπακρο όπως αντιλαμβανόμαστε και είναι πολύ θετικό αυτό γιατί βοηθά πάρα πολύ κόσμο που θα ήθελε να ενημερωθεί και να καλλιεργηθεί πνευματικά θα λέγαμε, εφόσον μπορεί να βρει και πνευματική τροφή μέσα από αυτές τις ιστοσελίδες και τις ομάδες στο Viber και οπουδήποτε αλλού, στο Facebook. Είναι κάποια μέσα τα οποία καλό είναι να χρησιμοποιεί η Εκκλησία και μπράβο σας που τα χρησιμοποιείτε και βοηθάτε τις ψυχές των ανθρώπων. Είναι οι ανάγκες της σύγχρονης εποχής, ο κόσμος είναι τόσο διασπασμένος σήμερα που όταν σκεφτεί κάτι για να δει έναν εσπερινό, μια παράκληση, πού να τρέχει εκείνη την ώρα. Αν μπορεί να μπει και μέσω τηλεφώνου όπως έγιναν τα πράγματα τώρα, να δει το πρόγραμμα έτσι ώστε να ευκολυνθεί. Μάλιστα. Ευκολίες. Πολύ ωραία, Πατέρα Μάριε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Εγώ χάρηκα που σας μίλησα για τον Άγιο Εφραίμ και θα τα ξαναπούμε σύντο χρόνο. Βεβαίως, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε πάντα καλά. Την ευλογία σας και ευχόμαστε σύντομα να σας έχουμε ξανά μαζί μας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Αγαπητοί ακροατές, είχαμε τον Πατέρα Μάριο Δημητρίου, ο οποίος είναι ο προϊστάμενος του Ιερού Ναού του Αγίου Πολυδόρου του Καϊμακλή, ο οποίος Άγιος Πολύδωρος πλησίον έχει το παρεκκλήσι του Αγίου Εφραίμ της Νέας Μάκρης, το οποίο εορτάζει σήμερα. Μας μίλησε ο Πατήρ Μάριος για τον Άγιον Εφραίμ και στο σημείο αυτό να σας χαιρετήσουμε ευχόμενοι κάθε καλό, τις πρεσβείες των Αγίων να έχουμε πάντοτε, διότι όπως είπαμε είναι οι πρεσβευτές μας στο ουράνιο θρόνο του Κυρίου μας, πρεσβεύουν για μας, προσεύχονται για μας, ο Κύριος να στείλει το έλεος Του και τη φώτισή Του σε όλους μας. Να είστε πάντα καλά. Χριστός Ανέστη.